Πάμε να καλύτερα. Άμα δεν πήγα ένα μπροστά. Τι, δεν πήγε. Να, μας θα πάει. Όπως ξέρω. Ναι, αλλά και πολύ νωρίς. Λέγατε τελείως είναι τώρα. Ας κάνουμε και μια μονάδα, γιατί... Ρε μαλάκα, χάνεις τροχόμετρο ρε μαλάκα σου λέω. Ο driver. Ναι, δεν είναι. Πάντα. Από θα βγει από κάτω. Θα πω πολύ βίντεο, το έχεις πάρει γραμμή. Εδώ για να σβήσει. Όχι ρε πούστη. Σε σήκωμα τελείωσα. Τώρα, εδώ και να πίσω λαστική λέγεται. Μα γιατί αφήνει τόσο λάστιχο κάτω. Αλλά να βάλουμε μπλοκέ, δεν πάει χαμπάρι. Όπα με τη μία! Δώσε! Να μην το γάμασες. Εδώ γάμα, λέει. Έχεις. Θα βρεις στον Ελλαντία, βέβαια. Χοντρός, μόλις βγει. Πού πήγαινε, πού είναι το κινητό μου. Κάπου εκεί. Πού βρήκα. Πίσω πήγε. Έλα. Το έφτιαξε να πάω σπίτι.